Από το γράμμα α, ένα επίθετο για την αρχή ενός προσώπου είναι ο αλφός. Σημαίνει η αρχή, η εξουσία, η ικανότητα. Κατά τους αρχαίους, ο πρώτος και λευκός. Ο αλφιός ποταμός, ο οποίος λέγεται λευκός ποταμός, δηλαδή λευκού, ιστορικός, εντός των υδάτων του ποταμού, εκτελούνταν καθαρμοί. Ο αλφός λευκός, δηλαδή καθαρός, λαμπερός, ηλιακός. Με τον κώδικα της ελληνικής γλώσσας διαπιστώνουμε κατά γράμμα όλες τις έννοιες. Α, λάμδα, το όνομα το αρχαίο του ηλίου, άλιος, αέλιος, έλιος, ήλιος με γιώτα, ήλιος με ήτα. Από το φι, φως, δηλαδή φάος.